Λουκά. Ωραία, Παύλο, ευχαριστούμε. Ο Στέλιος Βανέζος με δικό τον Γιώργο Κοτζαμάνη και με ένα MGB Roadster του 1973 κέρδισαν το 7ο ράλι ιστορικού αυτοκινήτου Ακρόπολης, στο οποίο έλαβαν μέρος 122 αυτοκίνητα μιας άλλης εποχής. Θρίαμβος της Κυπριακής Αποστολής στο 7ο ιστορικό ράλι Ακρόπολης. Ένας από τους κορυφαίους αγώνες κλασικού αυτοκινήτου της Ευρώπης που προσμετρά στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα και το οποίο διεξήχθη από τις 9 μέχρι τις 15 Μαΐου. Μετά από 1.600 χιλιόμετρα διαδρομής, 45 ειδικών ακριβίας, πρώτοι κατετάγησαν οι Στέλιος Βανέζος με συνοδηγό τον Γιώργο Κοτζαμάνη με αυτοκίνητο MGB Roadster στο 73. Είναι η δεύτερη φορά όπου το συγκεκριμένο πλήρωμα κέρδισε τον αγώνα, ενώ είναι και το μοναδικό που καταφέρνει κάτι τέτοιο. Οι Σταύρος Σταύρου και Κυριάκος Χριστοδούλου στην παρθενική τους εμφάνιση τερμάτισαν στην 45η θέση με αυτοκίνητο Triumph Stack του 72. Αξίζει να σημειωθεί ότι τον αγώνα ξεκίνησαν 122 πληρώματα, εκ των οποίων μόνο τα 90 κατάφεραν να τερματίσουν.